Ακούτε? Ναι, ένα γύρο με πατάτες. Ναι, με απ' όλα, χωρίς ντομάτα, κρεμμύδι και τζατζίκι. Γεια σας παιδιά, Προυτσοφίσιαλ εδώ πέρα, καινούριο κανάλι, προκλήσεις μας, κάτσε να σας πω, μόνο Ρίγας Gaming και Σάρλις Gaming. Λοιπόν, ο Ρίγας και ο Σάρλις και Αναστάσης. Νέο κανάλι, νέα αρχή, ξέρω εγώ. Είχαμε αρχικά κάτι κανάλια, μάπα, μην πάτε να τα δείτε στο description που είναι. Θα τα βάζουμε στο description. Ναι. Και ναι, φτιάξαμε ένα κανάλι, Προυτσοφίσιαλ, ναι. Και κάνουμε τις προκλήσεις που είχε πει να κάνει ο Ρίγας στο κανάλι. Τις κάνουμε σε αυτό το κανάλι, μαζί μου. Έλενα Κοζάκεβιτς, σε προκαλώ να πιείς ξύδι με λεμόνι. Και ποιος άλλος το είχε πει? Λοιπόν, το είχε πει και άλλο σένα. Και ο Α και Κ. Εκεί, οκ. Λοιπόν, λεμόνι, ξύδι. Μαλάκα καλύψαμε τα χέρια μου. Παραλίγο. Να! Βγήκε ένα φλωμό πράγμα. Θα μας πάνε για πλήση στο μάο. Δεν θα πάθουμε τίποτα. Ανακατέψε λίγο. Και Ναι, πάμε και οι δύο είναι. άσπρο πάτο. Άσπρο πάτο και οι δύο. Να φαινείται. Ένα. Συνέχισε. Κοίτα πως πρέπει να δόθε. Ναι. Πάμε. Ένα. Βες τα εσύ βασικά. 1, 2, 3. Ένα λεπτάκι, yes. Δεν είσαι σίγουρο. Και οι δύο θα πιούμε. Πού ξέρω εγώ ότι δεν θα πιω εγώ και θα πιεις εσύ. Κάτσε. Τα πάμε ταυτόχρονα. Και πού ξέρω εγώ ότι δεν θα σταματήσει να πάω να πιω. Όπου δεν θα σταματήσω. Άντε. Αλλά δεν θα σταματήσει κι εσύ. Δεν ξέρω τι θα κάνεις εσύ. Πάμε ταυτόχρονα. Ένα. Δύο. Μακριά το μαχαίρι. Ένα. Δύο. Τρία. Μαλάκα του πίνει. Μαλάκα. Πρέπει να το πιεις όλο. Για να πάρεις το. Να διευκρινίσω κάτι όσο πριν με πάω να σκάσεις. Κάθε φορά που σκάσει ένα να μιλήσω, κάθε φορά που θα κάνει κάποιος μια πρόκληση και θα τα καταφέρνει, θα παίρνει ένα πόντο. Όποιος μαζέψει τους περισσότερους. Ρε μαλάκα μιλάω! Ήταν χάλια δάκρυσα, κοίτα με. Λοιπόν, ηρεμία λίγο. Λοιπόν, όποιος πάρει τις Πλάκα. Πιες και εσύ. όποιος πάρει τις περισσότερους πόντους θα νικήσει, εντάξει. Όποιος κάνει... Είναι ένα πόντο. Αυτό δεν το έχεις όλο. Τι λες βλάκα, δεν το μόνο. Πιάσε ένα ποτήρι, όχι να πιεις μια βουλιά. Και εσύ ξύδι με λεμόνι έλεγε. Αυτό. Ήπια, ξύδι με λεμόνι. Μάλα. Και το στόμα μου. Λοιπόν, θα το κάνω. Κέι. Όχι, αλλά... Υπάρχει περίπτωση να πάθουμε τίποτα. Όχι. Έχω και τσίγλας. Κουκαλάιτ. Προσέχει άσχημη γεύση. Δεν σου λέω. Τελειώτα. Δεν θα φτύσεις, θα κρατηθείς. Οκ. Διαβάζεις εσύ τώρα. Φάει μια φλούδα πορτοκαλιού. Πορτοκάλι. Ποιο γλυκό είναι το πορτοκάλι. Τρως μόνο στο πορτοκάλι. Βλάκα έφτυσες. Το ποντλεμόνι είναι ρε. Α. Το ήξερα. Ξέρω εγώ. Ρε φέρε το. Πώς κάτσε Φέρε ένα πιο μικρό μαχαίρι με το μαχαίρι που κόβει το ψωμί μας. Λέγε, πώς χωρίς φλούδα. Ρε, φέρε ένα μαχαίρι μικρό. Πες μια. Πρέπει να έχεις όμως μικρό. Εσύ ποιος θα νικήσει, ρε. Ένα, δύο, τρία. Περισσότερο φλούδα έφαγα. Δεν χρειάζεται να τις καταπιείς. Πες με το χέρι. Μα, πεις και γύρω. Μην φτύσεις πάλι. Δεν είναι έτσι σαν μαλά. Να.
Θα το κάνουμε κάτι. Λοιπόν, παιδιά, Σε 2-2. προκαλώ να πάρεις λοιπόν, σε προκαλώ να πεις άσπρη ξες. Να πεις αυτό το πράγμα. Άμα δεν το πεις θα το πω εγώ. Το πω, όποιος το πει πιο σωστά. Πιο σωστά. Λοιπόν, θα πω ακριβώς ότι είπε ο Ρέξ 2-1. Σε προκαλώ να πεις άσπρη πέτρα ξεξασπρή από τον ήλιο ξεσαξπότερη. Άσπρη πέτρα, ξέσπρη και από τον ήλιο ξεσπρότερη. Μπιτς! 3-2. 3-2. Σε προκαλώ να πάρεις τηλέφωνο σε ένα σουβλατζίδικο και να κάνεις φάρσα και μετά να τους το κλείσεις τα μούτρα. Ακούτε. Ναι, ένα γύρο με πατάτες. Ναι, με απ' όλα, χωρίς ντομάτα, κρεμμύδι και τζατζίκι.